αγαπητές συναγωνίστριες, συναγωνιστές, ένα σύνθημα πρέπει να μας διαπεράσει όλους και όλες. Δεν θα μας κλείσουν το στόμα με την αστυνομία και την τρομοκρατία. Όλες αυτές τις μέρες που ο εργαζόμενος λαός δεινοπαθεί, η κυβέρνηση δεν παίρνει κανένα μέτρο απέναντι στη μεγάλη εργοδοσία και την προστασία της υγείας. Την ίδια στιγμή που υπάρχουν δεκάδες νεκροί από την πανδημία και βεβαίως μέσα στους χώρους δουλειάς, το μόνο μέτρο που παίρνει είναι το δυνάμωμα της κρατικής καταστολής, βάζοντας το σπρώχατο αγωνιζόμενους, εργαζόμενους και νεολαία. Οι μάσκες έχουν πέσει. Δεν έχει καμιά σχέση η καταστολή και το κρεσέντο βίας απέναντι σε εργάτες, φοιτητές και στις γειτονιές με την προστασία της υγείας. Θέλουμε από αυτό το βήμα να στείλουμε ένα μήνυμα στην κυβέρνηση. Να στείλουμε ένα μήνυμα στους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους και στον υπουργό της κυβέρνησης, τον Χρυσοχοΐδη. Μακριά τα χέρια σας από τα συνδικάτα. Μακριά τα χέρια σας από τους εργαζόμενους που αγωνίζονται. Μακριά τα χέρια σας από τους μαζικούς φορείς του λαϊκού κινήματος. Μην τολμήσετε. Ένα πράγμα να ξέρετε, ότι εμείς δεν φοβόμαστε, δεν τρομοκρατούμαστε, γιατί εδώ είναι το οργανωμένο εργατικό κίνημα. Εδώ είναι οι εργαζόμενοι. Εδώ είναι ο ίδιος ο λαός. Γι' αυτό, αγαπητές συναδέλφες και συνάδελφοι, σας καλούμε όλους και όλες να βρεθούμε, να συνεχίσουμε να είμαστε κοντά στους εργαζόμενους, κοντά στις εργαζόμενες στους χώρους δουλειάς, σε κάθε πρόβλημα εκεί που ξεσπάει ο αγώνας. Τα συνδικάτα να μην αφήσουν χώρο για χώρο που να μην παρεμβαίνουν. Εμείς θα είμαστε εδώ, στους δρόμους του αγώνα, γιατί θα δίνουμε κάθε μέρα απάντηση μαχητική, μαζική, αποφασιστική. Γι' αυτό και δεν φοβόμαστε. Ψηλά το κεφάλι, γιατί εμείς έτσι κάναμε χρόνια, έτσι λέει η ιστορία μας. Την τιμούμε και θα συνεχίσουμε να βαδίζουμε με ψηλά το κεφάλι. Κύριοι της κυβέρνησης, όσα μάτια φέρετε, όση αστυνομία και αν γεμίσει το κέντρο της Αθήνας και αλλού, δεν φοβόμαστε. Θα είμαστε εδώ να φωνάξουμε μαζί όλοι ένα σύνθημα. Εμπρός λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι. Ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Γεια σας.